Εγώ θέλω να πάω να πηγηθώ λιγάκι, να ρίξω λίγο νερό μέσα. Θα το βρω, θα το βρω. 200.009 Αύγουστο 5. Όχι, 7. Ω, έχει περάσει η ώρα. Oh, that's funny. Και πες κάτι στο Στάθη να έρθει στην Ελλάδα, Θα ήθελα Ελλάδα, σε περιμένουμε. Πάμε για μπύρες. Ναι, στη θάλασσα και με Πάμε για φωτιά. μπύρες στην παραλία. πόσο χρόνο είσαι? 18 και ο Άρης? 21-22. Ναι, φαινόμαστε είστε ίδια στη ηλικία. Ναι. Ναι. Το 22 θα είμαι τον Οκτώβριο. Ναι. Άστο να φύγει. Τι σας αρέσει? Εσύ παίζει με το κουνέλι, εγώ παίζω με σένα. Καλύτερα παρά τις γάτες που ήθελε να πάει. Ηλία, you wanna pet some more in the You like the rabbit, Eleni? Wait, where mommy is. Come where mommy is. Come where Σου αρέσει? Get down, honey. That's it, sweetie. Nice. Gently, gently. Και ο Ηλίας ήξερε που πηγαίναμε. Sorry, I didn't know you were up there before. Sorry, honey. You were at the right place before. Αυτά βλέπουμε. Τα κοιτάνε γύρω να δούνε ποιος είναι πού και... Καλά κάνουνε. Εγώ, Καλά κάνουν, δεν τρέπονται. μου λέει όχι και από εδώ, αλλά δεν άκουγα κανέναν μέσα. Και λέω, «Ηλία, δεν ξέρεις». Είναι εντάξει. Θα πάμε μετά πάνω με την κάμερα. Γιάννη, θες να πάμε, θα πάει μέχρι εκεί? Ναι, Τότε δεν κάνει για μπάνιο για τα μικρούλια. μόνο για έξω. Όχι, σφύρω στο καλό. Έχει και μία πισίνα βέβαια, έχει ένα μαγαζί. Δεν πειράζει αύριο. Πισίνα? Α, έχει πισίνα εκεί. Έχει ένα μαγαζί πιο πριν, ένα μαγαζί πριν από το δάσος, αριστερά. Ιδιωτική πισίνα εννοείται. Που είναι τα δέντρα εκεί, είναι ποτάμι, η Νέδα που λέμε. Ναι, Που το περνάμε ποτάμι. από πάνω από τα πλατάνια που είναι η καταράκτη. Δεν έχει νερό μέσα τώρα. Έχει Ναι. τώρα. Έχει, δεν ξέρω αν έχει πολύ, λίγο πάντως στη θάλασσα πέφτει Ναι. λίγο. Ήταν εκεί πέρα που φαίνεται αυτό. Εδώ ήταν όλα στη σειρά. Εδώ ναι, είχε παντού γεμάτο. Ναι, ήταν όλα ναι, γεμάτο Εγώ από εδώ και κάτω δεν πάω καθόλου. Ναι, δεν πάει. Οι όμορφες που είναι τώρα οι ελιές, Ναι. μου τι Ξέρεις, ωραία. καήκανε όλες και τώρα έχουν βγει όλο καινούργια. Ναι, ναι. Ελάτε εδώ. Τώρα είναι καλά εδώ. Μόνο να Καλώς. προσέχουμε. Ελένη μου, είδες τις αυτές είναι ελιές. Βλέπεις. Ναι, αυτό το δέντρο και αυτό όλα είναι. Και αυτά είναι orange, είναι πορτοκάλι. Αυτά. Είδες τι όμορφα που Σαν τις είναι. γάτες μου φαίνεται εμένα. Ελένη, είδες τι. Α, θέλει το σκυλί να δει. Το σκυλί. You want to pet the dog? Να πάμε από εκεί, από εκεί. Πήγαινε εδώ, πήγαινε, δεν χτύπα. What do you say, G? Ναι. I think I need my phone. G, can you get it? It's in my 2 bags. Όταν εμείς τρώγαμε, η Τζίνα έκανε βόλτες. Πρέπει να φάει. Ναι, ναι. Α, ναι, η Νονά έλεγε ότι δεν σας αρέσουν τα σίκα. Τα σίκα. Ωραίο, Σας αρέσουν. Εντάξει, είναι οκ. Ναι. Σ' άρεσε? Δεν τρελαίναμε με το σίκο. Ναι, καλά. Και ο Γιώργος ο δικός μου δεν τα τρώει. Yeah. Δεν τα αρέσουν. Bring my glasses too, G. Γεια σας. Τι κάνετε. Καλά είσαστε. Το βλέπουμε. Το βλέπουμε λέω. So, πού βλέπεις να είσαι σε 5 χρόνια? Σε 5 χρόνια με το Ρόντο. Θα πίνουμε καφέδες και μπύρες. Όταν θέλεις. Πες του να σου Έχουμε δωμάτιο εμείς. Θέλεις εκεί θα σε πιάσει. Πώς? Ό,τι θέλεις θα σου πιάσει εκείνο Of course. Τα ακούει. Δεν είναι 1075, πα ξέρει τι είναι βίντεο. Έχουμε και τον πατέρα σου να πει λίγα funny πράγματα στο βίντεο. Δεν τα έχουμε βάλει για τους γονείς να το δουν.